Κάνουμε όλη υπομονή εδώ και αρκετό καιρό με την συμπεριφορά της Ειρήνης. Με την Ειρήνη από την πρώτη μέρα έχουμε δει όλοι πράγματα. Είσαι απαράδεκτη. Ντροπή σου να τα λύσει αυτά. Μπορεί στη ζωή μου να έχω νευριάσει τόσο πολύ 3 φορές. Δεν ξέρω αν είναι στρατηγική και αν είναι έτσι όλο αυτό διπλωματικό στο να σε απομονώσουν, να σε φέρουν στα άκρα κάτι. Η Ειρήνη μας βλέπει όλους τους εχθρούς της. Μπορούν να μην ασχολούνται με την πάρτι μου. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα αγώνισμα ασυλίας. Και οι δύο θέλουν να σιγουρευτούν. Είναι μαζί τα δύο παιδιά τώρα. Δύο γρήγοροι και δυνατοί παίκτες. Πηγαίνουν μαζί όμως οι δύο παίκτες. Σήμερα θα πρέπει να επιλέξετε τους 3 υποψηφίους προς αποχώρηση.